Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα dummy loads, τα τεχνητά φορτία. Συγκεκριμένα θα πούμε το πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα τεχνητό φορτίο το οποίο να είναι οικονομικό. Γιατί ξέρουμε ότι τα τεχνητά φορτία χρειάζονται όταν θέλει να δοκιμάσει κάποιος ένα ενισχυτή, ένα ακουστικό ενισχυτή που έχει επισκευάσει ή κατασκευάσει. Οπωσδήποτε πρέπει να τον δοκιμάσει στο τέλος, να το βάλει πάνω στο φορτίο, να βάλει μια γεννήτρια στην είσοδο, να δει αν ανταποκρίνει το ενισχυτή σωστά, αν έχει σωστή απόκριση συχνοτήτων, αν μπορεί να αντέξει την ισχύ που είναι σχεδιασμένος να δουλεύει κτλ. Όπως επίσης κάποιος μπορεί να φτιάξει ένα τροφοδοτικό και να θέλει να το δοκιμάσει. Ένα τροφοδοτικό δηλαδή 12 volt 10 αμπέρ. Που είναι μια ισχύ 120 W, είναι μια μεγάλη ισχύ. Οι κοινές αντιστάσεις, αυτές που υπάρχουν, είναι δύσκολο να αντέξουν τέτοιες ισχύs, εκτός αν συνδυαστούν παράλληλα ή εν σειρά για να βγάλουν την επιθυμητή αντίσταση και επίσης να βγάλουν την επιθυμητή ισχύ, να αντέχουν την επιθυμητή ισχύ. Θα σας πω για μια λύση η οποία είναι φθηνή και γίνεται πολύ εύκολα. Εδώ βλέπουμε διάφορους τύπους αντιστάσεων. Αυτή εδώ είναι μια αντίσταση 20W 15 ohm, κεραμική όπως βλέπετε, η οποία φυσικά δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο μέγιστο της ισχύως της, στα 20W για πολλή ώρα. Αυτή μπορεί να χρησιμοποιείται σε μικρότερη ισχύ και πάντα εξαρτάται από τη θερμοκρασία περιβάλλοντος, να ξέρουμε. Μπορεί μια αντίσταση, αν δουλεύει στους -20, να χρησιμοποιηθεί και στους 20 και στα 20W και 30. Αλλά αν είναι στη θερμοκρασία, ας πούμε, συν 70 βαθμών, τα δεδομένα αλλάζουν. Αυτά μπορεί να τα δει κανείς από δεδομένα κατασκευαστών. Αυτή είναι μια άλλη αντίσταση μεταλλική. Βλέπετε, είναι σε μεταλλικό περίβλημα για να μπορεί να βιδώνεται πάνω σε ψυγείο, σε ψύκτη. Οπότε η ισχύ της αυξάνεται όταν ψυχθεί η αντίσταση. Αυτή εδώ, αυτή είναι το ίδιο και αυτή είναι μια πιο μικρή αντίσταση η οποία μπαίνει σε ψυγείο και φυσικά αυτό είναι ένα μπλοκ αντιστάσεων που έχω βάλει παράλληλα γιατί χρειαζόμουν μια αντίσταση γύρω στο 1 ohm περίπου, 1,2, να τη μετρήσουμε κιόλας. Λοιπόν, βλέπουμε ότι αυτή είναι, όλος ο συνδυασμός βγάζει κάπου 1,3 ohm. Την είχα φτιάξει αυτή για να δοκιμάσω ένα τροφοδοτικό στα 12V 10 αμπέρ, αλλά βλέπετε που κατάντησε. Όλος ο συνδυασμός αυτών των παρόλων αντιστάσεων μας βγάζει περίπου 1,2 ohm. Βλέπετε, αυτή η αντίσταση όταν κάνεις ένα hard test, να το πούμε έτσι, που κρατάει ώρα, ζεσταίνονται πολύ οι αντιστάσεις. Αυτή έσπασε το κεραμικό υλικό. Αυτή έσπασε το κεραμικό, διαλύθηκε τελείως, έμεινε μόνο ο πυρήνας αντίστασης με το σύρμα, όπως μπορείτε να δείτε. Δηλαδή δεν είναι και τόσο ενδεδειγμένες λύσεις αυτές, ή θα πρέπει να έχεις πάρα πολλές αντιστάσεις παράλληλα τοποθετημένες πάνω στο ψυγείο σου, ή φυσικά θα δώσεις πολλά χρήματα όταν κάνεις ένα τέτοιο dummy load με πάρα πολλές αντιστάσεις. Οπότε η προτινόμενη λύση με πολύ χαμηλό κόστος είναι η εξής. Συγγνώμη, να σας πω και για αυτές. Υπάρχουν και αυτές οι αντιστάσεις που βλέπετε, οι οποίες είναι περίπου 20W μία, και αυτές είναι κατά τη γνώμη μου καλύτερες αντιστάσεις από πλευράς θερμοαπαγωγής, διότι εκτός από το ότι επικοινωνούν με το εξωτερικό περιβάλλον από την εξωτερική τους πλευρά, δηλαδή ο αέρας έχει επαφή απ' έξω, περνάει και από μέσα. Περνάει και από μέσα γιατί είναι κούφιες, είναι κύλινδροι. Οπότε ψύχονται μέσα έξω. Και αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να λειτουργήσουν καλύτερα. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και με φαν, να βάλεις ένα φαν εδώ και να τις φυσάει. Οπότε περνάει ο αέρας από μέσα και τις ψύχει. Αλλά η λύση που σας προτείνω είναι
νομίζω καλύτερη. Θα δείτε τι εννοώ. Θα χρειαστούμε ένα βάζο σαν και αυτό εδώ, ένα κοινό βάζο γυάλινο είναι, που βάζουν μέλι και διάφορα γλυκά και τέτοια. Έχει μεταλλικό καπάκι. Ένα βάζο τέτοιο. Πάνω στο καπάκι τοποθετούμε 2 θηλυκές μπανάνες, 2 μπόρνες λεγόμενες. Και πάνω σε αυτές τις υποδοχές κολλάμε 2 χοντρά σύρματα χάλκινα, όπου έχουμε βάλει μία αντίσταση αυτού του τύπου που σας είπα, η οποία είναι κούφια στη μέση. Αυτή βέβαια είναι ρυθμιζόμενη, την έχω ρυθμίσει στα 8 ohm, είναι ρυθμιζόμενη από ό,τι βλέπετε. Μπορεί να βρείτε όμως κάποια έτοιμη αντίσταση που να είναι 8,2 και να μην χρειάζεται ρύθμιση, να βάλετε αυτή την 8,2. Θα τη μετρήσω κιόλας να δείτε. Λοιπόν, ohm. Τι γίνεται τώρα? Αυτή την αντίσταση, όπως είναι όλο αυτό το σύστημα, το βάζουμε στο βάζο, το οποίο βάζο, όπως βλέπετε, δεν έχει μέλι. Αυτό είναι λάδι. Λάδι αυτοκινήτου. Είναι ένα λάδι, το βιδώνουμε, εντάξει. Είναι ένα λάδι που χρησιμοποιείται για λίπανση στις μηχανές αυτοκινήτων. Αυτό μπορούμε να το αγοράσουμε με 4-5 ευρώ το λίτρο. 1 λίτρο χρειάζεται, δεν χρειάζεται παραπάνω. Το βλέπετε. Ίσα ίσα να καλύψει την αντίσταση. Να μην είναι δηλαδή η αντίσταση εκτεθειμένη, να είναι όλοι βαφτισμένοι με στο λάδι. Αυτό δημιουργεί ψήξη, η οποία ψήξη μπορεί να προσδώσει, αν δεν κάνω λάθος, στην αντίσταση έως και 8 φορές μεγαλύτερη ισχύ. Δηλαδή αυτή η αντίσταση που είδατε μπορεί να είναι περίπου της τάξης 30-40 W, θα φτάσει να αντέχει από 240 μέχρι 320 W. Την έχω δοκιμάσει επανειλημμένα σε μεγάλους ενισχυτές, τελικούς ενισχυτές επαγγελματικούς, οι οποίοι βγάζουν και 2x800 W στην έξοδο, και για μικρό χρόνο, δηλαδή γύρω στα 5 λεπτά, η αντίσταση αντέχει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Απλώς βλέπεις ότι το λάδι αρχίζει σιγά σιγά να ζεσταίνεται μέσα, να κάνει φυσαλίδες. Αλλά η αντίσταση δεν παθαίνει κανένα πρόβλημα. Είναι δοκιμασμένο, μπορείτε να το κάνετε, και ειδικά αν δουλεύετε σε χαμηλές ισχύς, κάτω από 200 W, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα, πιστεύω. Αυτό είναι. Τώρα, αν σας άρεσε το βίντεο που είδατε, παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι μου και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Ευχαριστώ πολύ.